Η στρουθοκάμιλος είναι μεγάλο πτηνό που δεν μπορεί να πετάξει. Πρόκειται για το μεγαλύτερο πουλί που ζει σήμερα στον πλανήτη μας. Ζει σε αγέλες και τρέφεται με σπόρους, φρούτα και έντομα. Σε πολλές περιοχές του κόσμου, μεταξύ των οποίων και η Ελλάδα, υπάρχουν και εκτροφία στρουθοκαμήλων. Η ονομασία της προέρχεται από τις αρχαίες ελληνικές λέξεις κάμιλος και στρουθείο και υπονοεί το μακρύ λαιμό της. Εξαιτίας του κυνηγιού της για το φτέρωμά της, παρατηρείται μείωση του πληθυσμού της τα τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα στην Αφρική και στην Αραβική Χερσόνησο. Τα φτερά του πουλιού χρησιμοποιούνται για διακοσμητικούς σκοπούς, ενώ το κρέας και τα αυγά της τρώγονται. Φτάνει σε ύψος τα 2-2,5 μέτρα και ζυγίζει από 50 έως 80 κιλά. Το σώμα της έχει φτέρωμα, ενώ ο λαιμός και το κεφάλι της καλύπτονται από χνούδι. Έχει μικρό κεφάλι σε σχέση με το υπόλοιπο σώμα της. Τρέχει πολύ γρήγορα, χρησιμοποιώντας τις δυνατές κνήμες της και εξασφαλίζει την ισορροπία στο σώμα της με τις φτερούγες της. Με τον ίδιο τρόπο μειώνει την ταχύτητα και αλλάζει κατεύθυνση. Η ταχύτητά της φτάνει τα 60 χιλιόμετρα την ώρα και το άνοιγμα των φτερών της μπορεί να φτάσει τα 2 μέτρα. Έχει μεγάλα μάτια με βλεφαρίδες. Το ράμφος της καταλήγει σε ονυχοειδή απόφυση και καλύπτεται από κερατίνη. Τα πόδια της είναι ψηλά, δυνατά και καταλήγουν σε 2 δάκτυλα. Από αυτά το εξωτερικό δάκτυλο είναι πολύ πιο αναπτυγμένο από το εσωτερικό και καταλήγει σε ένα σκληρό νύχι. Κατά την περίοδο αναπαραγωγής αποχωρίζονται από τις ομάδες και γίνονται μάχες ανάμεσα στα αρσενικά. Η διάρκεια του αναπαραγωγικού κύκλου αρχίζει την άνοιξη και τα ζευγάρια που αποχωρίζονται από την αγέλη συζούν μέχρι το μεγάλωμα των μικρών. Τα θηλυκά ανοίγουν τρύπες στο χώμα και γεννούν ένα αυγό. Η διάρκεια της επόασης είναι γύρω στις 40 ημέρες και το αρσενικό βοηθά στο κλώσιμα. Τα μικρά ακολουθούνται από τους γονείς τους τις πρώτες μέρες από τη γέννησή τους και σύντομα γίνονται ικανά να βρίσκουν την τροφή μόνο τους. Έπειτα από 3 χρόνια ενηλικιώνονται. Στη φωτογραφία σύγκριση ενός αυγού κότας και ενός αυγού στρουθοκαμήλου.